το τρίτο μέρος της ομιλίας μας περί παθών. Αφού λοιπόν είπαμε όλα αυτά στις προηγούμενες δύο ομιλίες, σε αυτή την ομιλία θα κάνουμε αναφορά πώς λοιπόν σε εισαγωγικά κόβονται τα πάθη μας και τι πρέπει να κάνουμε για να τα θεραπεύσουμε. Είπαμε βεβαίως μερικά για να γνωρίσουμε πώς ξεδιαλύνεται ο χώρος της ψυχής μας και πώς είναι δυνατόν να δουλέψει μέσα μας ο Θεός. Όλα είναι απλά και πολύ φυσικά. Τι θα κάνουμε λοιπόν για να κόψουμε τα πάθη μας, δηλαδή τι στην πραγματικότητα είπαμε, δεν είναι το ζητούμενο να κοπούν τα πάθη, το ζητούμενο είναι να ελκύσουμε την χάρη του Θεού και εκείνος να τα θεραπεύσει. Θα πούμε λοιπόν τρία πράγματα. Το πρώτο είναι, αυτό που αναφέραμε προηγουμένως, είναι η ησυχία. Κάποιος από εμάς που ζούμε όλοι εδώ στον κόσμο θα ρωτούσε, μα η ησυχία είναι για τους μοναχούς. Εμείς είμαστε άνθρωποι του κόσμου, είμαστε ίσως επιστήμονες, κάποιες είναι νοικοκυρές με παιδιά, με οικογένειες, με δουλειές, με πολλές ανάγκες και φουρτούνες στη ζωή μας. Πώς θα βρούμε εμείς ησυχία, πού να πάμε? Ασφαλώς όπου και αν είμαστε μπορούμε να βρούμε κάποιον χώρο και χρόνο μιας σχετικής ησυχίας. Όπως αγαπάμε τα παιδιά μας, τον άντρα ή τη γυναίκα μας, έτσι θα πρέπει, αδελφοί μου, να αγαπήσουμε και την ησυχία και την ηρεμία. Και τότε πραγματικά, αν αυτό καρποφορήσει, θα αγαπούμε περισσότερο και το Θεό και όλους τους ανθρώπους. Άνθρωπος που είναι πολύ άσχολος, όλη την ημέρα τρέχει από το πρωί μέχρι το βράδυ, δεν έχει καθόλου χρόνο, έτσι λίγο να ρεμίσει. Και άνθρωποι κουρασμένοι δεν μπορούν να αγαπούν το Θεό και δεν μπορούν να κάνουν τίποτα, δεν έχουν δυνάμεις. Άνθρωπος που διαλύει τη ζωή του σε 1002 δουλειές, σε ενδιαφέροντα, γιατί έχουμε πολλά ενδιαφέροντα, έχουμε πολλές φροντίδες. Άνθρωπος λοιπόν που του αρέσουν όλα και σε όλα θέλει να έχει λόγο, δεν θα είναι για τίποτα ο ειδικός και ο κατάλληλος. Γι' αυτό λοιπόν ας βρίσκουμε κάποιο χρόνο, έστω και στις 10 το βράδυ, στις 11 το βράδυ, όταν θα έχουν κοιμηθεί και τα παιδιά, θα έχουν ηρεμήσει τα πάντα, δεν θα έχουμε να κάνουμε τίποτα, είτε μόνοι μας είτε με το σύζυγό μας ή ότι ο καθένας ξεχωριστά, να καθίσουμε λοιπόν εκεί σε ένα ήσυχο μέρος μέσα στο σπίτι μας, να βάλουμε το μυαλό μας μέσα, εσωτερικά να κινηθεί, όχι εξωτερικά προς τα έξω, και να κοιτάξουμε λίγο τον πραγματικό μας εαυτό. Και όταν λοιπόν κανείς επισκέπτεται τον εαυτό του, ξέρετε, δυστυχώς όλους μπορεί να τους επισκεπτόμαστε, τον εαυτό μας όμως τον ξεχνάμε. Όταν επισκεπτόμαστε λοιπόν την καρδιά μας και μένουμε λίγο μόνοι μας και ξεκουράζεται το σώμα και η ψυχή που είναι τόσο πολύ αναγκαία, τότε λοιπόν αντιμετωπίζουμε μπροστά μας έτσι την χαραυγή του Αγίου Πνεύματος. Και βέβαια μπορεί κάποιος να ρωτήσει, καλά, τι θα κάνω, να τα παρατήσω όλα, θα αφήσουμε τις δουλειές μου? Όχι βέβαια, δεν το είπε κανείς αυτό. Όμως θα πρέπει να κάνουμε το κάθε τι με καλό τρόπο για να επιτύχουμε. Όπως τρέχουμε όλη την ημέρα στη δουλειά μας, ας πούμε, για να την κάνουμε με καλό τρόπο και για να επιτύχουμε, ή αγωνιζόμαστε για την οικογένειά μας ώστε να είναι επιτυχημένη. Κάτι αντίστοιχο λοιπόν θα πρέπει να κάνουμε και με την πνευματική μας ζωή για να είναι επιτυχημένη, και σε όλους οφείλουμε χρόνο, έτσι δεν είναι? Δεν οφείλουμε χρόνο στα παιδιά μας, στο σύζυγό μας, στη δουλειά μας, δεν τα αφιερώνουμε χρόνο. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να αφιερώνουμε χρόνο και για το Θεό, όχι γιατί ο Θεός έχει ανάγκη το χρόνο μας, αλλά εμείς έχουμε ανάγκη το Θεό. Θα βρούμε λοιπόν τον τρόπο και τον τόπο που θα είμαστε ήσυχοι μόνοι με το Θεό. Όπως το κάνουμε πολλές φορές αυτό, καθόμαστε με τις ώρες στην τηλεόραση, πολύ περισσότερο με το κινητό. Δεν υπάρχει χρόνος λοιπόν. Έτσι
να βρούμε λίγο χρόνο, εκεί να μελετήσουμε, να προσευχηθούμε, να πούμε λίγο την ευχή και πραγματικά με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε στη μνήμη μας τους αγγέλους και τους Αγίους, οι οποίοι είναι ανα πάσα στιγμή γύρω μας. Και θα αναφέρουμε ένα πραγματικό περιστατικό που λέει ο γέροντας Εμιλιανός. Ένα σπίτι πολύ αγαπητό του περνούσε κρίση, όπως πολλά σπίτια περνούν, και κόντευε να διαλυθεί. Είχα λοιπόν τόσο κουραστεί και οι δύο σύζυγοι από τις πολλές φορτούνες και έννοιες, που δεν είχαν ούτε καν 5 λεπτά για να ξεκουραστούν και να κουβεντιάσουν λοιπόν την αγάπη και τα όνειρά τους, που έκαναν όταν είχαν ξεκινήσει τη ζωή τους. Το έμαθε λοιπόν ο γέροντας Εμιλιανός και προσπάθησε τηλεφωνικώς να τους βοηθήσει, διότι ήταν μακριά. Αλλά έλεγαν πως δεν έχουν χρόνο ούτε σε αυτό να μιλήσουν μαζί του. Έτσι λοιπόν τους είπε ο γέροντας, μήπως λέει έχεις δόντια που σου πονάνε και χρειάζεται να πας στον οδοντίατρο? Και λέει ναι, έχω. Τότε λέει να πας σε έναν οδοντίατρο. Και συνεννοήθηκε ο γέροντας Εμιλιανός με κάποιον δικό του οδοντίατρο και του είπε να τη βάλει στην καρέκλα αυτή την οδοντιατρική και να την κρατήσεις όσο περισσότερο μπορείς. Πήγε λοιπόν η γυναίκα, η σύζυγος, και κάθισε εκεί 6 ολόκληρες ώρες στο οδοντιατρίο. Της έβαλε ο οδοντίατρος τροχούς, σφραγίσματα και ό,τι χρειαζόταν λοιπόν, της τα έκανε. Όταν τελείωσε, επέστρεψε στο σπίτι της και αγκάλιασε και ασπάστηκε το σύζυγό της για πρώτη φορά μετά από 6 μήνες. Γιατί λέει, επί 6 ώρες κάθισε στην πολυθρόνα εκεί του οδοντιατρίου και ξεκουράστηκε. Ο τροχός λοιπόν αυτός που έχουν οι οδοντίατροι, ο φόβος και η αγωνία που είχε για τα δόντια της, την έκανα να τα ξεχάσει όλα και ύστερα από 1 ώρα περίπου συνήθισε και δεν φοβόταν τίποτα. Αφέθηκε λοιπόν στο οδοντίατρο και ηρέμησε στα χέρια του και εκεί θυμήθηκε το σύζυγό της. Θυμήθηκε τη μοναξιά της, τα μάτια της έβγαλαν δάκρυα, ενώ τα δόντια δεν πονούσαν πια. Και οι σύζυγοι αγαπήθηκαν ακόμη 1 φορά. Ξέρετε, εγώ πιστεύω ήταν και η προσευχή του γέροντος Εμιλιανού. Δηλαδή πήγε μεν, έκανε όλο αυτό, αλλά όλη αυτή την κατάσταση, την κατάνοιξη δεν τον έφερε αυτό. Την έφερε και η προσευχή του πνευματικού τους. Το θέμα είναι μήπως χρειάζεται και σε εμάς, ας πούμε, έτσι, οδοντιατρίο για να μείνουμε μόνοι μας και να έχουμε λίγη ησυχία. Και βέβαια όχι. Αν μάθουμε, και θα πρέπει να το μάθουμε αυτό, να έχουμε προσωπικό χρόνο, πρωί θέλετε, λίγο πριν ξυπνήσει, ας πούμε, όλη η οικογένεια και ξεκινήσουμε τις ετοιμασίες. Γιατί εμείς, ξέρετε, με το που ξεκινάμε αμέσως ξεκινούν οι ετοιμασίες. Όχι, 10 λεπτά πριν, 15. Να καθόμαστε εκεί, να κάνουμε την προσευχή μας, λίγο 1 λεπτό μελέτη, 1 σελίδα. Ή το βράδυ αν έχουμε χρόνο και μπορούμε, ή το μεσημέρι, οποιαδήποτε ώρα μέσα στην ημέρα. Θα πρέπει να έχουμε τον προσωπικό χρόνο, που αυτός ο προσωπικός χρόνος θα ανήκει στο Θεό. Και θα δείτε λοιπόν ότι πραγματικά αυτή θα είναι η Ανάσταση της ζωής μας. Το δεύτερο, αυτό ήταν το πρώτο πράγμα, έτσι. Το δεύτερο για να ελκύσουμε το βλέμμα του Θεού είναι ο αγώνας. Είπαμε δεν θα κάνουμε εμείς κόπο για να κόψουμε τα πάθη μας, αυτά είναι του Θεού. Πρέπει όμως να του δείξουμε φιλότιμα ότι τον αγαπάμε και ότι είμαστε αμαρτωλοί. Και πώς λοιπόν θα τα δείξουμε αυτά? Θα τα δείξουμε όταν επιθυμούμε την κάθαρσή μας. Και θα το χρησιμοποιήσουμε το κατάλληλο μέσος που η Εκκλησία μας το ονομάζει άσκηση. Πολλοί μοναχοί, όπως είπαμε, στα μοναστήρια κάνουν άσκηση στον ύπνο. Κοιμούνται 2, 3, 1 ώρα την ημέρα. Κάποιοι τρώνε 1 φορά την ημέρα. Και πραγματικά όλος αυτός ο τρόπος άσκησης τους κάνει ορατούς αγγέλους. Και το ζητούμενο είναι πώς θα βρούμε να κάνουμε και εμείς άσκηση. Όλοι μας μπορούμε να κάνουμε άσκηση. Αν έχουμε τη διάθεση δεν μπορούμε να κάνουμε νηστεία. Μπορούμε. Θα δούμε ότι όσο θα νηστεύουμε και θα πεινάμε, τόσο θα γινόμαστε υγιέστεροι και ομορφότεροι. Αν κάνουμε λοιπόν λίγο άσκηση, λίγη προσευχή, λίγη αγρυπνία, αν αφιερώσουμε κάποια ημέρα ή κάποια νύχτα ακόμα το μήνα
ή την εβδομάδα, όπως μπορεί ο καθένας, ή έστω και στους 3 μήνες. Για να πάρουμε τη βιογραφία ενός Αγίου και να πούμε απόψε θα διαβάσω το βίο, ας πούμε, του Αγίου Δημητρίου ή κάποιο άλλο Αγίου, του Αγίου Αντωνίου, για να λουστούμε μέσα στην αγάπη του που είχε για το Θεό, για να λουστούμε μέσα στο Άγιο Πνεύμα που είχε πέσει πραγματικά ποταμιδών στη ζωή του, ώστε να έρθει και στη δική μας ζωή, αν στενώσουμε, ας πούμε έτσι, αν περιορίσουμε λοιπόν και εμείς την ζωή μας και τις επιθυμίες μας, τότε πραγματικά ο Θεός μας ανοίγει, μας στέλνει μία κτίνα της χαριτός Του. Διότι, όπως είπαμε και για τα πάθη άσκησης, δεν αποβλέπει στο να μαραίνεται το σώμα και να αδυνατίζει, αλλά είναι έκφραση της αγάπης μας προς το Θεό και του πόθου μας για την αιωνιότητα, το πόθο της αγνίας και της καθαρότητας. Και εκεί λοιπόν θα πρέπει να του πούμε «Θεέ μου, είμαι αμαρτωλός». Η άσκηση λοιπόν είναι η γλώσσα με την οποία μπορούμε να μιλήσουμε στο Θεό. Έχουμε βάρη μέσα στις καρδιές μας, έχουμε ο καθένας τα προβλήματά του, τις δυσκολίες μας, τους λογισμούς μας. Αυτά ας τα αφήσουμε παραπέρα, θα ασχοληθεί, θα τα βγάλει ο Θεός. Εάν καταφέρουμε λίγο να ασκηθούμε και εμείς, τότε θα δούμε πως θα εκλείψουν και τα προβλήματα και οι αγωνίες μας και τα πάθη μας και όλα. Και άρα λοιπόν τα δύο πρώτα ήταν η ησυχία και η άσκηση, έτσι που στην άσκηση μέσα συγκαταλέγεται βεβαίως και ο προσωπικός κανόνας, όπως είπαμε, μελέτη, προσευχή, περισυλλογή. Και θα πούμε τώρα και το τρίτο, και είναι το εξής, το οποίο σίγουρα το έχετε ακούσει και αυτό, είναι να αγαπήσουμε την ευχή του Ιησού. Να αγαπήσουμε την προσευχή αυτή, το Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησό με τον αμαρτωλό, διότι είναι πληρέστερη προσευχή. Τι σημαίνει? Με το Κύριε ομολογούμε ότι ο Χριστός είναι ο Κύριος των κυριευόντων, ο βασιλεύς του ουρανού και της γης και ο βασιλεύς βεβαίως της καρδιάς μας. Είμαι αμαρτωλός και όμως τον αποκαλώ Κύριο, που σημαίνει ότι αναγνωρίζω το Θεό μου και τον δοξολογώ, και είναι η ιερότερη δοξολογία. Το Ιησούς, το Κύριε Ιησού, σημαίνει σωτήρα μου. Δείχνει δηλαδή την ελπίδα μου, την πίστη μου, την αγάπη μου και την ευγνωμοσύνη μου για Αυτόν. Είναι σαν να τον αγκαλιάζουμε και να του λέγουμε τα πάντα τα οφείλουμε σε σένα, Ιησού μου. Το Χριστέ δείχνει ότι πιστεύουμε στη θεότητά Του, πιστεύουμε ότι ο Χριστός είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Μπορεί να μην το βλέπουμε, να μην τον ακούμε και πολλές φορές να αμφιβάλλουμε και να μου περνούν ακόμη και λογισμοί για το αν υπάρχει. Έρχονται στιγμές που ο πόνος και η σκληρότητα της καρδιάς μας, η αμαρτία μας, αν θέλετε, και τα πάθη μας, μας φέρουν την εξής ερώτηση. Αχ, να υπήρχες Θεέ μου. Όμως, λέγοντας το Κύριε Ιησού Χριστέ, ομολογούμε ότι είναι ο Θεός μας και Του το εκφράζουμε. Και τέλος, το ελέησόν με δείχνει όλες τις ανάγκες μας, τις οποίες τις εναποθέτουμε σε Αυτόν. Του μιλούμε για την απάθεια, του αναφέρουμε την φτώχεια μας, τα προβλήματα υγείας, τα πάθη μας, που μαραίνουν πραγματικά όλα αυτά την ζωτικότητά μας και εμποδίζουν τη σχέση μας μετά του Θεού. Του μιλάμε για τον ουρανό που πρέπει να πάμε, του λέγουμε τα πάντα με μία φράση, ελέησό με τον αμαρτωλό. Του αναφέρουμε την αμαρτία μας, ότι είμαστε αμαρτωλοί. Μα και αν ακόμα είμαστε υπερήφανοι, και αν ακόμα είμαστε εγωιστές, και αν ακόμη έχουμε φοβερή υπερηφάνεια, λέγοντας το ελέησό με τον αμαρτωλό, ο Θεός από την πολλή Του αγάπη θα λάβει υπόψη Του αυτό που λέμε με το στόμα μας και όχι ακόμα αυτό που έχουμε στην καρδιά μας, γιατί αυτό πρέπει να το έχουμε και στην καρδιά μας, και λοιπόν θα δεχτεί την μετάνοιά μας και θα μας μεταβάλει ολόκληρους, όλη την ύπαρξή μας. Είναι τόσο καλός ο Θεός μας.
Η ευχή λοιπόν του Ιησού είναι πλήρης και μας ενώνει με το Θεό. Τη λέγουμε σε δεύτερο πρόσωπο, Κύριε Ιησού Χριστέ, σαν να Τον βλέπουμε, σαν να Τον ακούμε, σαν να Τον έχουμε μπροστά μας και Του μιλάμε, Κύριε Ιησού Χριστέ, έλα. Δεν το βλέπουμε, αλλά η πράξη μας δείχνει ότι ολόκληρο το είναι μας τρέφεται προς Αυτόν και πέφτει πάνω Του. Λέγοντας την ευχή είναι σαν να προσκυνούμε το Θεό, σαν να Τον αγκαλιάζουμε, σαν να Τον εμπιστευόμαστε τον εαυτό μας. Είναι σαν να ξαναμπαίνουμε μέσα στην κολυμβήθρα που βαπτιστήκαμε και έτσι λοιπόν μπαίνουμε και εμείς μέσα στο Θεό και βγαίνουμε λοιπόν μετά άλλοι άνθρωποι και γινόμαστε όπως είναι Εκείνος. Εκείνος βεβαίως είναι κατά φύση, εμείς θα είμαστε κατά χάρη, κατά οικονομία. Η ευχή λοιπόν είναι το τρίτο και το τελευταίο που μας χρειάζεται. 3 λοιπόν μόνο απλά πραγματάκια είπαμε. Εάν τα εφαρμόσουμε αυτά, τότε θα δούμε πώς εξαλείφονται τα πάθη μας. Και να θυμόμαστε μόνο ότι έχουμε πάθη και αδικούμε το Θεό. Διότι είναι σαν να πιστεύουμε ότι ο Θεός δεν μπορεί να νικήσει τα πάθη μας. Η ζωή μας το δείχνει αυτό. Όχι όμως, αδερφοί μου, και είπαμε όχι, να μην απογοητευόμαστε σε αυτό. Θα αφήσουμε λοιπόν στα χέρια Του όλα αυτά που είπαμε, θα αφήσουμε όλη την ύπαρξή μας και Αυτός θα μας βάλει μέσα στην ζωή μας χαρά, θα αποβάλει την απογοήτευση που μας τη φέρνει ο διάβολος. Αυτά λοιπόν, αγαπητοί μου, είναι το αγώνισμα για την κάθαρση των παθών, που είναι τελικά έτσι τόσο απλό. Δεν νομίζω ότι είπαμε τόσο δύσκολα πράγματα, είναι απλά. Αν παρόλα αυτά φαίνονται δύσκολα και βαριά και κουραστικά, αν αυτά κοστίζουν, ξέρετε, ο Χριστός έχει ένα από τα προφητικά ονόματα Του, είναι το ενέματι νυμφίος. Είναι νυμφίος δικός μας, είναι ο Χριστός, διότι με το βάπτισμά μας μπορούμε και συνδεόμαστε πραγματικά με Εκείνο. Γίνεται νυμφίος της ψυχής μας. Έτσι λοιπόν ζουν και οι καρδιές μας με τη βεβαιότητα ότι είμαστε αναπόσπαστα δεμένοι με τον Χριστό. Είναι ο νυμφίος μας. Και ο νυμφίος είναι στολισμένος με το στεφάνι του και το στεφάνι του Κυρίου είναι το αίμα του. Εάν ο Κύριος είναι εναίματι νυμφίος, γιατί να μην γίνουμε κι εμείς, οι ψυχές μας δηλαδή, εναίμαντοι νύμφες του Κυρίου. Και εδώ λοιπόν, αδελφοί μου, θα σταματήσουμε και το τρίτο μέρος. Εύχομαι πραγματικά μέσα από την καρδιά μου όλα αυτά τα λόγια του γέροντος Εμιλιανού να φυτευθούν μέσα στο χωράφι της ψυχής μας, να καρποφορήσουν και να βοηθηθούμε λοιπόν όλοι με τις παρενέσεις και τις συμβουλές μας. Να έχουμε τις Αγίες ευχές Του, να Τον παρακαλούμε να πρεσβεύει και για εμάς εδώ τους εμπαθείς και αμαρτωλούς.